Η ομιλία είναι προσαρμοσμένη για μικρές ηλικίες. Θα κάνουμε πρώτα μια προσέγγιση, να δούμε τι είναι ο πόντος και αν γνωρίζουμε πού βρίσκεται ο πόντος. Ο πόντος λοιπόν είναι μια περιοχή που δεν ανήκει στην Ελλάδα, δεν βρίσκεται στην Ελλάδα. Είναι μετά την Τουρκία, όπως πηγαίνουμε προς τα πάνω, βόρεια, προς τη Ρωσία, μετά την Αρμενία, από εκείνη την πλευρά. Και τι σημαίνει πόντος? Γιατί όταν λέμε πόντος στην Ελλάδα εννοούμε τη συγκεκριμένη περιοχή. Είναι μια αρχαία λέξη ο πόντος και σημαίνει θάλασσα. Οι αρχαίοι λέγανε τις μεγάλες, τις ανοιχτές θάλασσες, οι αρχαίοι Έλληνες τις ονομάζανε πόντος. Εξού και τα καράβια που ταξιδεύαν σε αυτές τις θάλασσες ονομάζανε ποντοπόρα καράβια. Και πόσο μεγάλος ήταν ο πόντος? Πώς τον έχουμε στο μυαλό μας τον πόντος? Τι διαστάσεις έχει? Αυτό που λέμε πόντος λοιπόν, φανταστείτε ότι μπορεί να είναι σχεδόν η μισή Ελλάδα, όπως είναι η Ελλάδα αυτή τη στιγμή, τα σύνορα της Ελλάδας, σχεδόν η μισή Ελλάδα, η Πελοπόννησος ας πούμε, η στερεά Ελλάδα και η Δυτική Ελλάδα, περίπου τόση είναι και ο πόντος. Τώρα, υπάρχει κάποιος που μπορεί να πει, να του έρθει ένα ζωάκι το οποίο όλοι το γνωρίζουμε, που να έχει σχέση με τη λέξη πόντος? Είναι ο ποντικός, ποντική. Και γιατί πήρανε τη λέξη, γιατί δεν τους ονομάσανε τους ποντικούς έτσι? Γιατί η αρχαία ελληνική και η επιστημονική ονομασία των ποντικών είναι μύες. Ο μυς, ο ποντικός, οι μύες, οι ποντικοί. Όταν λοιπόν οι αρχαίοι Έλληνες ανακαλύψαν εκείνη την περιοχή και ταξιδεύανε τα καράβια, δεν πήγαιναν με άλλο μέσο, με τα ποντοπόρα λοιπόν καράβια, πήγαιναν και ερχόντουσαν, κάνανε εμπόριο, φέρνανε πράγματα, είχαν επικοινωνία και μέσα στα καράβια, μαζί με τα εμπορεύματα και μαζί με όλα τα υλικά που φέρνανε, εισχωρούσαν μέσα και οι μύες. Αυτά λοιπόν τα ποντίκια τα οποία ερχόντουσαν και κατεβαίνανε με τα πλοία στους προορισμούς, τα λέγανε αυτοί είναι θαλασσινοί μύες, θαλασσινά ζώα, δηλαδή είναι ποντοπόροι, ποντικοί μύες. Και από εκεί προέκυψε το ποντικοί μύες. Και επειδή ήταν μεγάλο σαν λέξη, επικράτησε στο τέλος μόνο η πρώτη λέξη, το ποντική. Έτσι για να το έχουμε έτσι στο μυαλό μας όλο αυτό. Και τώρα να πούμε πώς πήγαιναν λοιπόν με καράβια κυρίως σε όλες αυτές τις περιοχές που θέλαν να τις εξερευνήσουν. Ήταν εξαιρετική ναυτική, από τότε ήταν εφημισμένοι. Και γιατί πήγαιναν σε εκείνη την περιοχή? Ο πόντος λοιπόν είναι μία από τις 7 περιοχές όλης της γης που υπάρχουν σε εκείνη την περιοχή αυτοφύη δέντρα, καρποφόρα και αυτοφύη φυτά. Δηλαδή βγαίναν από μόνα τους, οπότε υπήρχε τροφή, υπήρχε πολύ υλικό, υπήρχαν φουντούκια, υπήρχαν καρύδια, υπήρχαν όλα αυτά τα δέντρα που παρήγαγε, όπως υπήρχαν και σιτήρα. Οπότε καταλαβαίνετε ότι όλο αυτό ήταν πολύ δελεαστικό για τους Έλληνες, εδώ τους αρχαίους Έλληνες, που ήταν αρκετά άγονες οι δικές τους περιοχές εδώ στην Ελλάδα. Επίσης πηγαίναν και για ακόμη ένα λόγο στον Πόντο. Ποιος ήταν ο άλλος επίσης πολύ σοβαρός λόγος? Γιατί είχαν ανακαλύψει ότι υπήρχαν πάρα πολλά κοιτάσματα χρυσού και ασημιού. Οπότε επειδή πλέον ήδη είχαν περάσει την εποχή των μετάλλων και ξέραν να τα κατεργάζονται και να τα επεξεργάζονται και να φτιάχνουν όπλα και εργαλεία και νομίσματα κτλ.,
Γι' αυτό ήταν ίσως και σημαντικότερος από τον προηγούμενο λόγο που θέλανε να πάνε και να κατακτήσουν και να απικήσουν εκείνη την περιοχή. Υπάρχουν λοιπόν κάποιοι μύθοι που τους ξέρουμε όλοι από το σχολείο, που συνδέονται με τον Πόντο. Ο Πόντος ήταν λοιπόν από πολύ παλιά γνωστός. Όλοι γνωρίζουμε για τον Προμηθέα τον Δεσμότη, ο οποίος ήταν ημίθεος και ήθελε να βοηθήσει τους ανθρώπους κάποια στιγμή, οπότε τι έκανε? Πήγε και έκλεψε από το εργαστήρι του Ήφαιστου στον Όλυμπο τη φωτιά και την έδωσε στους ανθρώπους, όπως και τις γνώσεις και τις επιστήμες από τη Θεά Αθηνά. Βέβαια αυτό δεν έμεινε ατιμόρυτο, θορυβήθηκε ο Δίας, δεν του άρεσε πολύ αυτό που έκανε ο Προμηθέας, οπότε τι έκανε? Αποφάσισε να τον τιμωρήσει. Και πού τον έστειλε? Τον έστειλε στον Κάφκασο. Ο Κάφκασος είναι στην περιοχή του Ευξήνου Πόντου, εκεί που έχω κυκλωμένο με μπλε χρώμα που γράφει Κάφκασος. Λίγο πιο πάνω από τον Πόντο. Και κάθε μέρα πήγαινε ένας αητός και του έτρωγε τα σώθηκα έτσι πως ήταν δεμένος στον βράχο. Βέβαια επειδή ήταν ημίθεος, την ημέρα φτιαχνόταν πάλι το στήθος του, τα σπλάχνα του και ξανά το ίδιο γινότανε. Τον ελευθέρωσε λοιπόν κάποια στιγμή ο γνωστός μας Ηρακλής, που πήγε εκεί πέρα, πήγαινε να πάρει τα μήλα των Εσπερίνων που πάλι βρίσκεται στην ίδια περιοχή, πάλι στην περιοχή του Πόντου, όπου σκότωσε τον Αητό, ελευθέρωσε τον Προμηθέα και ο Προμηθέας για να τον ευχαριστήσει του είπε τον τρόπο με τον οποίο να πάρει τα μήλα των Εσπερίδων. Ένας άλλος μύθος που και αυτόν τον ξέρουμε όλοι από το σχολείο μας είναι το Χρυσόμαλο-Δέρας. Όταν ο πατέρας του Φρίξου και της Έλλης, ο Αθάμας, βασιλιάς, έπρεπε να θυσιάσει το Φρίξο στους θεούς για να βρέξει και να βγουν τα σιτηρά, γιατί δεν θα είχε να ταΐσει τον πληθυσμό, τους υπηκόους του. Η μητέρα του Φρίξου και της Έλλης που είχε ήδη πεθάνει και τους έβλεπε από ψηλά, έστειλε μέσω του Δία το κρυάρι, το χρυσόμαλο κρυάρι που τους ταξίδεψε και πού τους πήγε? Τους πήγε μέχρι την Κολχίδα. Είναι πάλι σημειωμένο στην περιοχή του Πόντου με μπλε. Βέβαια η Έλλη έπεσε στον Ελίσποντο, αλλά ο Φρίξος κατάφερε και έφτασε και προς τιμή του Δία θυσίασε μάλλον, να πω καλύτερα, το κρυάρι και το δέρμα του το χάρισε στο βασιλιά της Κολχίδας, τον Αιήτη, που το κρέμασε σε μια βελανιδιά στο δάσος του Θεού Άρη και έβαλε έναν ακίμητο δράκο εκεί πέρα να το φυλάει. Ακόμη ένας μύθος θρύλος που συνοδεύει την ελληνική ιστορία, τη μυθολογία μας και έχει σχέση με τον Πόντο είναι η αργοναυτική εκστρατεία και ο Ιάσονας με τον Ηρακλή, τον Ορφέ και τους υπόλοιπους που πήγανε και τον Άργα. Που ξεκινήσαν από το Βόλο, όλοι γνωρίζουμε το Βόλο, να πάει μέχρι την Κολχίδα, όπου θέλουν να πάρουν πίσω το Χρυσόμαλο-Δέρας. Βέβαια, όλοι ξέρουμε ότι το Χρυσόμαλο-Δέρας ήταν ο μύθος, αλλά τι μύθος ήταν το Χρυσόμαλο-Δέρας? Το Χρυσόμαλο-Δέρας λοιπόν ήταν μια τεχνική που χρησιμοποιούσαν οι κάτοικοι εκείνων των περιοχών που βλέπετε στο χάρτη για να μπορούν να συλλέγουν το χρυσάφι και το ασίμι, τα αρινίσματα μέσα από τα ποτάμια, γιατί τρέχαν και μέσα από τις υπόγειες πηγές και βγαίναν στα ποτάμια τα αρινίσματα και ήταν γεμάτα με χρυσό και μεταλλεύματα. Οπότε είχαν εξελίξει την εξής τεχνική. Ρίχνανε δέρματα από αρνιά, από κατσίκια μέσα στα ποτάμια, όπου εκεί μέσα στο μαλλί εγκλωβιζόντουσαν τα αρινίσματα το σημείο και του χρυσού και έτσι όταν βγάζανε έξω από το ποτάμι τα δέρματα μπορούσαν και μαζεύανε τα αρινίσματα. Αυτή ήταν η αλήθεια, η πραγματική αλήθεια. Τώρα, να μην πούμε παραπάνω τι έγινε με την αργοναυτική εκστρατεία, νομίζω όλοι την ξέρουμε και επίσης έχουμε και τις Αμαζόνες. Οι Αμαζόνες βέβαια δεν είναι αυτό το οποίο βλέπουμε στις ταινίες και
Οι Αμαζόνες απλά εκεί ήταν οι γυναίκες εκείνης της περιοχής του Πόντου, ζούσαν πολύ διαφορετικά από τις γυναίκες στην αρχαία Ελλάδα. Οι γυναίκες στην αρχαία Ελλάδα δεν είχαν τόσες ελευθερίες. Τις είχαν στο σπίτι, παντρευόντουσαν πολύ μικρές, γύρω στα 13-14 χρονών και δεν είχαν εξωτερική ζωή, δεν είχαν κοινωνική ζωή. Ήταν πολύ περιορισμένες. Όταν λοιπόν οι Έλληνες πήγαν σε εκείνα τα μέρη, είδαν τις γυναίκες να έχουν περισσότερες ελευθερίες, να μπορούν να καβαλάνε άλογα. Ήταν πολλές από αυτές πολεμίστρες, ήταν πολύ καλές κυνηγοί. Άλλες παλεύανε, ήταν αθλήτριες. Είχαν δικαιώματα λοιπόν. Όταν γυρνούσαν πίσω στην Ελλάδα, αυτό τους φάνταζε πάρα πολύ περίεργο σε σχέση με τις δικές τους γυναίκες. Και έτσι βγήκανε και οι μύθοι με τις Αμαζόνες. Μία πολύ γνωστή Αμαζόνα ήταν η Αταλάντη. Επίσης όλοι γνωρίζουμε τη βασίλισσα, την Ιππολίτη, που πήγε ο Ηρακλής να της πάρει την ζώνη, να της κλέψει τη ζώνη. Επίσης τις Αμαζόνες τις συναντάμε και στον Τροϊκό Πόλεμο, που πήγανε να βοηθήσουν τους Τρώες, γιατί ήταν κοντά, ήταν σύμμαχοι. Έτσι λοιπόν, και από την Καινή Διαθήκη επίσης γνωρίζουμε τον Πόντο, γιατί όταν έγινε ο κατακλυσμός του Νόε και έκανε ο Νόε την Κιβωτό και μάζεψε όλα τα ζώα της περιοχής, βλέπετε εκεί που είναι με γαλάζιο ανοιχτό ο κύκλος, είναι το όρος Αραράτ. Είναι κοντά δηλαδή στον Πόντο, στην Αρμενία τη σημερινή. Οπότε είναι μια περιοχή που για πολλούς λόγους την αγάπησαν οι Έλληνες, για τους λόγους που είπαμε, και θέλανε να είναι κοντά. Βέβαια στην αρχαία Ελλάδα δεν είχαν μόνο ταξίδια και αποικίες και κατακτήσεις, είχαν και την καθημερινή του ζωή και μέσα σε αυτά ήταν και τα παιχνίδια. Και παίζανε παιχνίδια κανονικά, όπως παίζουμε ακόμη και σήμερα τα παιδιά, αλλά και οι μεγάλοι. Οι αρχαίοι αγαπούσαν πάρα πολύ τα παιχνίδια και ο Πλάτωνος, ο μεγάλος αυτός φιλόσοφος, έγραφε ότι οι Έλληνες μένουν πάντα παιδιά και δεν υπάρχει γέρος Έλληνας, γιατί τους αρέσει να παίζουν. Ήταν σαν ήταν το ελιξίριο της ζωής. Ήταν πολύ σημαντικό. Και ο Σωκράτης έγραψε ότι καλή εργασία, χρειάζεται να δουλεύουμε, αλλά πρέπει και να ξεκουραζόμαστε και να κάνουμε και άλλα πράγματα. Βέβαια, να μην πάμε στην υπερβολή. Είναι τα σημερινά χόμπι που έχουμε. Δεν δουλεύουμε όλοι. Όλοι δουλεύουμε. Είτε οι μικροί στο σχολείο, είτε οι μεγάλοι στις δουλειές. Δεν κάνουμε όλοι κάτι. Κάνουμε αυτό που μας αρέσει. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Έτσι λοιπόν, συναντάμε από αρχαιολογικές ανασκαφές και από αναφορές σε κείμενα, παιχνίδια, όπως μικρά ζωάκια που βλέπετε εδώ στην φωτογραφία, από πυλό, από κεραμίδι. Οπότε παίζανε με ομοιώματα μικρών ζώων, με κούκλες κτλ. Υπήρχαν πολλά παιχνίδια, τα φτιάχνανε από μόνοι τους οι γονείς και τα παιδιά. Όμως αυτά, όπως βλέπουμε εδώ πέρα, σίγουρα τα αγοράζανε. Υπήρχαν δηλαδή ολόκληρη συντεχνία, υπήρχαν δηλαδή επαγγελματίες που φτιάχναν παιχνίδια και τους λόγανε χοροπλάθους, οι οποίοι είχαν και εργαστήρια, αλλά είχαν και μαγαζιά μέσα στην αγορά των αρχαίων πόλεων. Είναι κάτι που δεν μας ξενίζει και τώρα παίζουμε με παιχνιδάκια που έχουν ρόδες και ένα σκηνάκι και τα τραβάμε, έτσι. Είναι παιχνιδάκια, αυτά τα συγκεκριμένα και αυτά που βλέπετε από πίσω, τα κουπάκια, τα δίνανε στα αγόρια όταν γινόταν 3 χρονών. Τότε δεν είχαν τα βαφτίσια που έχουμε εμείς τώρα. Παρ' όλα αυτά, στη γιορτή των Ανθεστηρίων ήταν η πρώτη φορά που βγάζανε τα αγόρια στον κόσμο, έτσι επίσημα, και εκεί πέρα τους δίνανε συνήθως ένα τέτοιο αμαξάκι με ρόδες και μέσα στις συνοχώες αυτές τις μικρές που βλέπετε από πίσω βάζανε μέσα κρασί που τα βάζανε για πρώτη φορά να πιούν συμβολικά σαφώς, όχι να πιούν κανονικά, να δοκιμάσουν το κρασί. Είχαν όμως και παιχνίδια για ενήλικες, όπως παιχνίδια στρατηγικής,
ο πρόγονος από το σκάκι είναι αυτό που βλέπετε αριστερά, που βρέθηκε στη Κνωσό, στο παλάτι της Κνωσού. Δίπλα βλέπουμε τον Αχιλλέα και τον Έαντα που παίζουν ένα επιτραπέζιο παιχνίδι κατά τη διάρκεια του Τροϊκού πολέμου όλα αυτά, έτσι. Είχαν ζάρια, από τότε ήταν τα ζάρια. Παίζαν διάφορα παιχνίδια τέτοια, κηδείας όπως τα λέγανε. Είχαν και πιο έντονα παιχνίδια, όπως μάχες με ζώα, με σκύλους, με κοκόρια κτλ. Τι σας θυμίζει αυτό? Είναι το γιογιό, το γνωστό γιογιό, που βρέθηκε σε ανασκαφές, το οποίο δεν σώζεται η ονομασία του η τότε, η αρχαία ελληνική, αλλά είναι ένα παιχνίδι το οποίο παίζαν από τότε και υπάρχουν και αντικείμενα και νομίζω ότι όλοι έχουμε παίξει. Εδώ είναι η Μαρία Φροντίτη, η κόρη μου. Έτσι, ήταν ένα παιχνίδι που από τότε που το κατασκεύαζαν ή από ξύλο ή από στα ελέφαντα ή από φυλλό. Αυτό είναι ένα άλλο παιχνίδι. Είναι το αλογάκι. Το αλογάκι το παίζανε, είναι ένα διαχρονικό που έχει φτάσει μέχρι τις μέρες μας. Οι αρχαίοι το λέγανε κάλαμος επιβαίνει. Οι πόνοι το λέγανε τα άλογα, το αλογατάκι και κάπως έτσι. Τι κάνανε τα παιδιά, ιδίως τα αγόρια, ήταν παιχνίδι των αγοριών. Καβαλούσανε, παίρνανε ένα ξύλο, σαν αυτό εδώ μια βέρχα, την καβαλούσανε και πολλές φορές κάνανε και τον πόλεμο. Όταν παίζανε πόλεμο μεταξύ γειτονιές ή τα χωριά, στον πόντο, με το ένα χέρι κρατούσαν το υποτιθέμενο άλογο και από την άλλη κρατούσαν το όπλο τους. Ξύλο ήτανε, η πέτρα ήτανε, οτιδήποτε. Και πολλές φορές το προσομοιάζανε Τούρκοι, Έλληνες κτλ. Αυτό είναι και έθιμο όμως. Το συγκεκριμένο παιχνίδι στον Πόντο ήταν και έθιμο. Τα Χριστούγεννα, σε κάποιες περιοχές του Πόντου, τα παιδιά την παραμονή των Χριστουγέννων, όταν θα καθόντουσαν για να φάνε όλοι μαζί, στο χριστουγεννιάτικο τραπέζι, πηγαίνανε στην πόρτα του σπιτιού τους, χτυπούσανε την πόρτα και έτσι όπως είχαν το ξύλο, βάζανε στη μία άκρη ένα κομμάτι ψωμί. Οπότε λέγανε ευχές, Χριστούγεννα και κάλατα και φώτα και καλοχρονία και νεοχρονία και να ζήσει ο πατέρας, η μητέρα και όλοι οι σπιτικοί. Οπότε τους έβαζε μετά ο πατέρας μέσα στο σπίτι, αφήναν τα άλογα δίπλα το τραπέζι γιατί είχε συμβολικό χαρακτήρα, συμβόλιζε τους μάγους με τα δώρα που πήγανε την μέρα της γέννησης του Χριστού. Οπότε έτσι για να ξέρουμε τι γίνεται με αυτό το παιχνίδι που έχει αρχαίες ρίζες, αλλά το παίζανε και στον Πόντο αλλά και στην υπόλοιπη Ελλάδα. Λοιπόν, η βουτζιρίκα ή φουρφουλάκι, στα ποντιακά είναι αυτές οι λέξεις. Είναι η σβούρα. Υπάρχουν πολλές σβούρες από την αρχαία Ελλάδα μέχρι τη σημερινή εποχή. Είναι ένα από τα αγαπημένα παιχνίδια. Εδώ είναι μια από τις σβούρες που τις τραβάς με σχοινάκι, που είναι τυλιγμένο σχοινάκι, το τραβάς. Εδώ είναι ο γιος μου, ο Γιώργος, που κάνει την επίδειξη. Έτσι. Και αυτά τα παιχνίδια λοιπόν από την αρχαία Ελλάδα περάσαν μέσα από τη Ρωμαϊκή εποχή, όταν ήρθαν οι Ρωμαίοι και κατακτήσαν τον κόσμο. Σώθηκαν τα παιχνίδια, γιατί τα αγαπήσαν και οι Ρωμαίοι, τα συνεχίσανε. Περάσαν στο Βυζάντιο, από το Βυζάντιο στην Τουρκοκρατία. Από εκεί οι Πόντιοι τα φέρανε στην Ελλάδα και μέχρι και πριν λίγες δεκαετίες, τα περισσότερα από αυτά που εγώ τουλάχιστον έχω καταγράψει και είναι γύρω στα 240, τα περισσότερα ακόμη και εγώ πρόλαβα και τα έπαιξα αυτά τα παιχνίδια. Τώρα, τι γινόταν, πώς ήταν τα δεδομένα της εποχής. Τα μεγάλα παιδιά παίζανε από μόνα τους, ή τα αγόρια είτε κορίτσια. Τα αγόρια είχαν μεγαλύτερη ελευθερία και είχαν δικά τους παιχνίδια. Τα κορίτσια είχαν ξεχωριστά παιχνίδια, δεν παίζανε πολύ μαζί. Κάτι που το παρατηρούμε ακόμα και τώρα. Δηλαδή, βλέπεις ότι υπάρχουν άλλα παιχνίδια και αυτό το βλέπουμε και από την αρχαιότητα. Τι γίνεται όμως, στην αρχαία Ελλάδα οι γονείς παίζανε, ιδίως οι άντρες, οι πατεράδες παίζανε με τα παιδιά, ασχολιόντουσαν. Στον Πόντο δεν προλαβαίναν για κάποιους λόγους συγκεκριμένους,
οι γονείς, είτε ο μπαμπάς είτε η μαμά, δεν μπορούσαν να παίξουν. Οι μπαμπάδες ήταν έτσι τα ήθη και τα έθιμα. Δεν επιτρεπόταν ο άντρας ούτε καν να μιλήσει πολλές φορές στα παιδιά. Υπήρχε σέβας μεγάλο δηλαδή και από τα παιδιά. Δεν μιλούσαν εύκολα στους γονείς τους. Και πού περισσότερο να παίξουν. Επίσης βέβαια να μην παραλείψουμε ότι οι συνθήκες ήταν τέτοιες που για πολλούς μήνες ή χρόνια πολλές φορές ήταν αναγκασμένοι να πηγαίνουν σε άλλα μέρη της αυτοκρατορίας, της Οθωμανικής, ή να πηγαίνουν σε διπλανές χώρες όπως στη Ρωσία για να πάνε να δουλέψουν. Οπότε καταλαβαίνετε ότι οι γονείς, οι μπαμπάδες δεν μπορούσαν. Οπότε όλο το φορτίο της οικογένειας έπεφτε στην μητέρα. Αυτές οι δόγες, οι μάνες έπρεπε να πάνε στα ζώα, γιατί όλοι είχαν ζώα, να πάνε στο χωράφι, να κάνουν όλες τις δουλειές και τότε δεν υπήρχαν αυτές οι ανέσεις που έχουμε τώρα. Οπότε ούτε οι μαμάδες είχαν χρόνο να παίξουν με τα παιδιά. Και πολλές φορές να ξέρετε παιδιά ότι τα μωρά τα παίρναν μαζί τους στο χωράφι, γιατί δεν είχαν που να τα αφήσουν και για να μην κλαίνουν και τους ενοχλούν στη δουλειά, τα δίνανε, γιατί εκεί στον Πόντο υπήρχε πολύ όπιο, υπήρχαν πολλά τέτοια φυτά που είχαν υπνοτικές ιδιότητες, που τα δίνανε μέσα στο γάλα λίγο για να τα ζαλίζουν και να μπορούν να κοιμούνται. Έχουμε ακούσει τέτοιες ιστορίες. Οπότε αυτή που πρόσεχε ιδίως τα μικρότερα παιδιά ήταν η γιαγιά. Οι γιαγιάδες συνήθως, οι καλομάνες που λέμε στα ποντιακά. Έτσι. Οπότε αυτές προσέχαν και φροντίζαν και παίζανε τα μικρότερα παιδάκια, και ενώ ακόμη και τα αδέρφια τα μεγαλύτερα. Τώρα, είχαν παιχνίδια και για εξωτερικούς χώρους που παίζανε όταν ο καιρός το επέτρεπε και για εσωτερικούς χώρους. Εδώ πέρα, σε αντίθεση με την αρχαιότητα, τα περισσότερα παιχνίδια τα φτιάχναν μόνοι τους. Βέβαια υπήρχαν και παιχνίδια στις μεγάλες της πόλεις, που ήταν λιμάνια, στην Τραπεζούντα, στην Κερασούντα, στην Αμισόντα, τη Σαμσούντα δηλαδή, στη Συνόπη. Είχαν και έτοιμα παιχνίδια που ερχόντουσαν από το εξωτερικό. Αλλά όσο μπαίναμε στα χωριά και πηγαίναμε προς τα βουνά, προς τα μέσα, εκεί τα παιχνίδια τα περισσότερα τα φτιάχνανε μόνα τους. Επίσης, παιχνίδια παίζανε, μικροί και μεγάλοι, το βράδυ όταν μαζευόντουσαν στα σπίτια και κάναν τα παρακάθια. Τώρα στην Ελλάδα, όταν λέμε παρακάθι, εννοούμε ένα πολύ συγκεκριμένο πράγμα. Μία διασκέδαση που καθόμαστε γύρω από ένα τραπέζι, υπάρχει μουσική, υπάρχει οργανοπαίκτης και τραγουδάνε όλοι από ένα τραγούδι, το αντίστοιχα. Τότε όμως το παρακάθι ήταν κάτι διαφορετικό. Βγαίνει από τη λέξη παρακάθομαι. Κάθομαι δηλαδή ο ένας δίπλα στον άλλον. Έτσι. Και τότε μαζευόντουσαν τα βράδια και λέγανε τις δουλειές της ημέρας, πώς περάσανε. Λέγανε κάποια κουτσομπολιά, λέγανε πολλές φορές οι μεγαλύτεροι τραγούδια ή παραμύθια, που μπορεί ένα παραμύθι να μην τελείωνε εκείνη τη ημέρα και να τελείωνε με την επόμενη, να κρατούσε πολύ περισσότερο. Παίζαν συνήθως οι άντρες στα παρακάθια, οι γυναίκες κάνανε τις δουλειές, τις ετοιμασίες για την επόμενη μέρα και τα παιδιά ήταν δίπλα τους. Επίσης, πολλά παιχνίδια ομαδικά που παίζαν ιδίως στα αγόρια, όπως το κυνηγητό, το κρυφτό, ο πόλεμος, τους άρεσε πολύ ο Πετροπόλεμος και όλα αυτά, τα παίζανε μεταξύ, αν ήταν μεγάλα τα χωριά, ανάμεσα στις δύο ενορίες, ας πούμε, αν υπήρχαν δύο ενορίες, δύο εκκλησίες, οι δύο μαχαλάδες, δηλαδή δύο ενορίες, παίζανε. Ή αν υπήρχαν δύο κοντινά χωριά, ακόμη και δύο κοντινά χωριά μεταξύ τους μπορεί να παίζανε έτσι τέτοια παιχνίδια. Εδώ είναι αυτό που σας είπα, ότι είχαν και έτοιμα παιχνιδάκια. Αυτό είναι ένα παιδάκι από την Τραπεζούντα, από πολύ πλούσια οικογένεια, γιατί να ξέρετε ότι σε όλη τη Μικρά Ασία αλλά και στον Πόντο, πολλοί Έλληνες είχαν πολλά λεφτά, πιο πολλά και από τους Τούρκους. Οπότε βλέπετε εδώ να έχει μπροστά του ένα ποδηλατάκι της εποχής, ένα λογατάκι φτιαγμένο για θέση, και στο χέρι του τι κρατάει? Μια καραμούζα. Εδώ άλλα δύο αδερφάκια, ο Γιώργος και Αλέξανδρος Αμυρόγλου, οι οποίοι, ο μικρός τι κρατάει? Κρατάει ένα στεφάνι. Αυτά
Τα αγοράζαν τα παιχνίδια. Και όπως είπαμε, έχουμε τα παιχνίδια που είναι για παιδάκια μέχρι 7 ετών περίπου. Παίζανε διαφορετικά παιχνίδια από τα πιο μεγάλα. Και είχαμε παιχνίδια μόνο για αγόρια, ατομικά, που παίζανε μόνα τους. Παιχνίδια που παίζανε ομαδικά τα αγόρια. Είχαμε παιχνίδια ατομικά που παίζανε τα κορίτσια και παιχνίδια ομαδικά που παίζανε τα κορίτσια και παιχνίδια που παίζανε όλα μαζί. Ακριβώς στις ίδιες κατηγορίες τις έχουμε και για τα πιο μεγάλα παιδιά, τα 8 μέχρι 16 ετών. Βέβαια εδώ πέρα πρέπει να σημειώσουμε ότι ιδίως για τα κορίτσια δεν ίσχυε συνήθως αυτή η ηλικία, το όριο το 16. Συνήθως τα κορίτσια ήταν οι ανάγκες τέτοια της εποχής που από τα 13 τους, 14 τους τα παντρεύανε. Τα παντρεύανε γιατί δεν θέλανε να τα πάρουν οι Τούρκοι, γιατί οι Τούρκοι θέλαν πάρα πολύ τις Ελληνίδες. Οπότε γι' αυτό το λόγο και τις παντρεύανε από πολύ μικρές, οπότε καταλαβαίνετε ότι πλέον σταματούσε η παιδική τους ηλικία και δεν είχαν, η γυναίκα ήταν σε μια θέση που μόνο το παιχνίδι δεν μπορούσε να σκεφτεί. Ήταν πολύ δύσκολη η ζωή της. Αντίστοιχα και στην αρχαία Ελλάδα, οι γυναίκες στην αρχαία Ελλάδα επίσης παντρευόντουσαν για άλλους λόγους. Στα 13 τους, 14, οπότε και εκείνες σε πολύ μικρή ηλικία. Βλέπετε υπάρχουν συσχετισμοί συνέχεια. Δηλαδή και μέσα από το παιχνίδι μπορούμε να δούμε πολλά πράγματα που μας ενώνουν με το παρελθόν. Και σαφώς όπως και τώρα υπάρχουν δραστηριότητες και παιχνίδια ενηλίκων, υπήρχαν και τότε, κυρίως όμως ήταν ανδρική υπόθεση. Πριν πάμε παρακάτω, είναι πολύ σημαντικό να πούμε για πώς γινόταν τα λαχνίσματα. Τι είναι τα λαχνίσματα? Τα λαχνίσματα είναι οι μοιρασιές. Πώς γινόντουσαν, πώς μοιράζανε τις ομάδες και ποια ομάδα θα παίξει πρώτη και τα λοιπά. Οπότε ένα από αυτά ήταν το πατώσε κόφτωσε. Δηλαδή ο κάθε παίκτης, οι δύο αρχηγοί λοιπόν που βγαίνανε, κάθε φορά που τοποθετούσαν τον τους το πόδι μπροστά, έλεγαν ο ένας πατώσε, σε πατώ δηλαδή, και ο άλλος κόφτωσε, σε κόβω. Οι πατούς, εμείς τώρα το παίζουμε ακόμη το ποδαράκι που λέμε, έτσι, όλοι το παίζουμε αυτό και στο σχολείο. Τώρα νικητής είναι αυτός που το πόδι του θα πατήσει έστω και λίγο επάνω στο πόδι του αλουνού. Τότε συνέβαινε το αντίθετο. Το πόδι που δεν χώρεγε να μπει κανονικά ήταν το πόδι που έχανε. Ας παρακολουθήσουμε εδώ πέρα. Η μικρή έχασε λοιπόν εδώ πέρα. Ένα άλλο που λέγανε ήταν το ταούχ πιλίτς χορός. Επαναλαμβάνω αυτές τις λέξεις. Που σημαίνει κότα, κοτόπουλο, κόκορας. Ταούχ πιλίτς χορός. Και μια που το αναφέρουμε εδώ πέρα, το επίθετο της μητέρας που είναι πιλιτσίδου. Που βγαίνει από το πιλίτς. Έτσι. Από την κότα. Υπάρχουν και τέτοια επίθετα. Είχαν πάρα πολλά τέτοια λαχνίσματα. Υπάρχουν πάρα πολλά. Θα αναφέρουμε κάποια δεικτικά. Ένα άλλο που λέγανε ιδίως στα κορίτσια, που ήταν και αστείο και περιπαικτικό, ήταν όταν θέλανε να βγάλουν ποια παίκτρια θα χάσει, ποια θα παίξει τελευταία ή ποια θα παίξει πρώτα. Λέγανε το εξής. Αρκός λύκος μουχτερός και τη νύχτα γυρευός, έρθεν την πεδίο κόλλον τσάκα το καθάρτο φάτο. Σημαίνει αρκούδα λύκος γουρούνι και τη νύχτα ζητιάνος. Ζητιάνος γυρευός, δηλαδή αυτός που γυρεύει γενικότερα. Μπορεί να μην ήταν ακριβώς η έννοια ζητιάνος. Ήρθε του παιδιού ο κόλλος, τσάκα το καθάριστο φάτο. Εννοείται όπως και οι αρχαίοι Έλληνες, έτσι και οι πόντοι ήταν ανθυρόστομοι. Τα χρησιμοποιούσαν γενικώς τις ανθυροστομίες.
Οπότε τι γίνανε, το απόγγελνα ρυθμικά, αυτό έτσι όπως σας το είπα εγώ, και σε κάθε λέξη μία κοπελίτσα έδειχνε αρκός λύκος μοχτερός και τη νύχτα γύρευος. Οπότε στην τελευταία συλλαβή η κοπέλα που έβγαινε, που τύχαινε την τελευταία, έβγαινε. Μέχρι να φτάσουν στην τελευταία. Πόσα κοριτσάκια παίζανε, ας πούμε, 5, 6. Αυτό που θα έμενε τελευταίο θα ήταν η χαμένη της υπόθεσης. Θα έκανε, πρέπει να κάνει το δύσκολο κομμάτι. Ας πούμε στην τυφλόμυγα, στην τζαμούα που λέγανε στα ποντιακά, θα έκανε αυτή τη τυφλόμυγα, ας πούμε. Αυτή που θα έμενε τελευταία. Επίσης, για να δουν ποιος θα παίξει πρώτος ή ποιος θα είναι ο αρχηγός, ποιον αρχηγού η ομάδα θα έχει το καλύτερο ρόλο, κάνανε το τσιφτ μη τεκ, είναι τουρκική λέξη, που σημαίνει ζυγά μονά. Το τσιφτ είναι το ζυγά, το τεκ, νομίζω όλοι το ξέρουμε από το 7 ζευγάρι και το τεκ που λέμε, έτσι. Είναι αυτό. Οι αρχαίοι Έλληνες το παίζαν αυτό το παιχνίδι και το λέγανε αρτιάζει. Από το άρτιος, από το ζυγός δηλαδή, πάλι. Τι κάνανε, ο ένας παίκτης κρύβει στα χέρια του καρπούς, τα καρύδια ήταν από τα αγαπημένα, τα φουντούκια ή ακόμη και κότσια, στραγάλους, κουκιά, βόλους, κάστανα και όλος έπρεπε να μαντέψει αν ήταν ζυγά ή μονά, άζυγα τα λέγανε τότε. Τεκ λέει, μονά. Για να δούμε, κέρδισε. Κέρδισε. Έχει 3 μέσα στη χούφτα του σε εκείνο το χέρι. Ωραία. Επίσης, είχαν το κορώνα γράμματα. Για ζήμη τουραν, πάλι τουρκικές λέξεις. Και είχαν ένα κέρμα της εποχής, το οποίο το πετούσανε και είχαν από πριν αποφασίσει σε ποια πλευρά θα έχει ο καθένας. Η πλευρά που θα ήταν πάνω ήταν αυτή που κέρδιζε. Γιάζει λέει. Κέρδισε πάλι. Δεν είναι στημένο, να ξέρετε. Αυτό το παιχνίδι το παίζανε και σαν παιχνίδι. Όπως και το προηγούμενο. Δηλαδή, όχι μόνο σαν μοίρασμα, σαν λάχνισμα. Ας πούμε, στο προηγούμενο με τα μονά ζυγά, αυτός που κέρδιζε έπαιρνε όλους τους καρπούς, έπαιρνε όλα τα αντικείμενα που ήταν μέσα στο χέρι. Και το αντίθετο. Αν έχανε, τα κέρδισε ο άλλος. Έτσι και με το νόμισμα. Αυτό που το συναντάμε, σε ποιο άθλημα το συναντάμε ακόμη, σε ποιο αγαπημένο άθλημα το συναντάμε μέχρι τώρα? Στο ποδόσφαιρο. Πώς ξεκινάει το ποδόσφαιρο? Ο διαιτητής παίρνει το κέρμα, το πετάει ψηλά και πέφτει κάτω. Δεν είναι ποντιακή εφεύραση προφανώς, να μην τα κάνουμε όλα ποντιακά, αλλά οι παππούδες μας και οι προπαππούδες μας το παίζανε και το λέγανε γιάζει μη τουράν. Έτσι, κορώνα γράμματα. Δεν θα σας πω, αλλά ήταν πάρα πολλά τα λαχνίσματα που υπάρχουν. Τώρα, αυτό ήταν το πρώτο μέρος των ομαδικών παιχνιδιών. Έπρεπε να γίνουν οι μοιρασιές, τα λάγια, οι ομάδες δηλαδή. Αφού γινόταν αυτό, είχαμε το κυρίως μέρος του παιχνιδιού. Είχαν κανόνες, έτσι, και έπρεπε εκεί οι νικητές και οι νικημένοι να τους στηρούνε. Δεν τους στέλναν τους αβολιάριδες γενικώς, τους οποίους τους ονομάζανε ξουγούς. Δεν τους στέλναν, τους βγάζαν πολλές φορές, τους διώχναν και από την ομάδα. Οι αρχηγοί ήταν αρχηγοί πραγματικά, δηλαδή επενέβαιναν και λύνανε τις διαφορές και είχαν και μονάδες μέτρησης, δηλαδή σε κάποια παιχνίδια όπως η τσάλτιγκα, όπως παιχνίδια με τόπι και τα λοιπά, είχαν τις γαλάδες. Οι γαλάδες ήταν ουσιαστικά ενότητες, ήταν στροφές και τα λοιπά. Και πολλές φορές τα παιχνίδια δεν τελειώνανε σε μία μέρα. Πολλές φορές ακόμη και οι μεγάλοι κρατούσαν σκορ και το δουλεύανε αθροιστικά, το οποίο πήγαινε και μήνες, μπορεί ολόκληρη τη σεζόν, ιδίως στο χειμώνα που καθόντουσαν περισσότερο μέσα στα σπίτια, μαζεύανε τις μονάδες της κάθε φοράς και τις προσθέτανε στο επόμενο παιχνίδι μέχρι να δουν ποια ομάδα θα είναι αυτή η οποία κέρδισε. Υπήρχαν βέβαια και τιμωρίες.
όπως τιμωρίες υπήρχαν και στην αρχαία Ελλάδα. Το κάλκεμαν δηλαδή, το καβάλιμα. Οι νικητές ανεβαίνανε πολλές φορές στις πλάτες των ηττημένων, που τους λέγανε να τους πάνε μέχρι ένα συγκεκριμένο σημείο. Να τους πάνε, να τους φέρουν. Επίσης, πολλές φορές υπήρχε μαστίγωμα. Βγάζανε τα λουριά τους και οι νικητές μαστιγώνανε. Αυτά ήταν συμφωνημένα από πριν τι θα γίνει. Ή βάζανε τους ηττημένους να περπατήσουν στα 4 ή να τρέξουν σε ανηφόρες ή να κάνουν φωνές ζώων. Γαϊδάρου, κόκορα, να τους κοροϊδέψουν. Όπως επίσης είχαν και το γουίν. Το γουίν είναι κάτι πολύ ιδιαίτερο. Πολλές φορές ή τον αρχηγό ή αν παίζανε 2 παίκτες μόνοι, ο χαμένος τέλος πάντων ήταν υποχρεωμένος σε μια λακκούβα γύρω στα 20 με 30 εκατοστά που είχαν σκάψει πολλές φορές. Υπήρχαν παιχνίδια ομαδικά που χρησιμοποιούσαν λακκούβες. Έμπαινε μέσα ο χαμένος, ο ηττημένος παίκτης, το σκεπάζανε καλά σχεδόν μέχρι τα γόνατα και έπρεπε και πατούσαν το χώμα για να υπάρχει αντίσταση και προσπαθούσε χωρίς τη βοήθεια των χεριών να κάνει κινήσεις με τα χέρια εδώ στο σώμα του για να μπορέσει να βγει. Αυτά ήταν έτσι τα προκαταρκτικά. Τώρα, επέλεξα για σήμερα παιχνίδια που μπορούμε να τα κάνουμε μέσω διαδικτύου, που παίζονταν και σε εσωτερικούς και σε εξωτερικούς χώρους, αλλά δεν είναι τα παιχνίδια που έχουν άλματα. Είχαν πολλά παιχνίδια με άλματα, είχαν πολλά παιχνίδια με κυνηγητό, με χτύπημα ξύλου και τοπιού κτλ. Αυτά δεν τα έχω βάλει μέσα. Εύχομαι μια επόμενη φορά που θα μας επιτρέψουν οι καταστάσεις να έρθω, γιατί έχω έρθει στο σύλλογό σας και παλιότερα και έχω χορέψει και όλα στο πανηγύρι το καλοκαιρινό και μου έχει αρέσει πάρα πολύ, να τα παίξουμε όλοι μαζί, μικροί μεγάλοι. Τώρα, οι γλωσσοδέτες. Ναι, οι γλωσσοδέτες. Έτσι ακριβώς, λέω Βασίλη, να μπορέσουμε να το πατρέψουμε κιόλας με τη δραστηριότητα. Τώρα είναι ένα τύπο θεωρία, γιατί μπορούμε να το κάνουμε και στην αυλή μας σαν δραστηριότητα. Με μεγάλη μου χαρά, Πρόεδρε. Λοιπόν, στην Κερασούντα έχουμε καταγραφεί από τον Μεγάλο Βαλαβάνη, τον λογράφο, που αναφέρει 2 γλωσσοδέτες, που ήταν κάτι πολύ διασκεδαστικό για τα παιδιά, ιδίως τα πιο μικρά. Προσπαθήστε να το πείτε. Θα πούμε πρώτα το μικρό που είναι από τα δεξιά. Λικοπέρβολον περβόλιν. Λικοπερβολέρ περβόλιν. Λικοπερβολάριν κέχι. Είναι εύκολο, νομίζω όλοι μπορείτε να το πείτε. Πάμε τώρα στα δύσκολα. Πάμε αριστερά. Η κορώνα σοκλαδίν σαγκοπλακοπατεί και πάει. Σαγκοπλακοπατεί είναι μία λέξη που χρησιμοποιούσαν οι ιδιωματικοί εκεί στην Κερασούντα και είναι χαρακτηριστική για τον τρόπο που περπατούσαν τα πουλιά, τα πτηνά. Έτσι που κάνουν αυτό το βάισμα δεξιά-αριστερά. Πάμε παρακάτω. Η κορώνα σοκλαδίν κατατζακοπλακοπατεί και πάει. Για πείτε το. Και πάμε. Η κορώνα σοκλαδίν παρακατατσοκοπλακοπατεί και πάει. Τέλεια. Λοιπόν, ένα παιχνίδι που το έχουμε συνδυάσει με ποιους? Με τους κλόουν, στα τσίρκα. Κι όμως, αυτό το παιχνίδι, πέρα που το παίζανε οι πρόγονοί μας στον Πόντο, το παίζανε και οι πρόγονοί μας στην αρχαία Ελλάδα. Το παίζανε είτε με φρούτα είτε με σφαίρες πέτρινες, λίθινες τα αρχαία χρόνια, με φρούτα στον Πόντο. Δαμάσκηνα, μήλα, χλάδια, ό,τι είχαμε. Προσπαθούσαν να κάνουν αυτή την κίνηση. Να πετάνε στην αρχή 2 και μετά και 3 μήλο. Οι αρχαίοι Έλληνες στο συγκεκριμένο παιχνίδι το λέγανε το τρίγωνο και τις μπάλες τις φέρνες τριγώνες και τριγωνιστής ήταν αυτός που έπαιζε αυτό το παιχνίδι. Έτσι. Και ήταν ένα παιχνίδι επιδεξιότητας. Είναι πολύ δύσκολο να το παίξεις. Δεν είναι εύκολο. Εδώ θα δείτε μια προσπάθειά μου
όχι πολύ καλή βέβαια. Πιστεύω να το βελτιώσω κάποια στιγμή. Σε καμιά περίπτωση δεν μπορώ να βάλω και τρίτο μήλο, αλλά σας προκαλώ να το κάνετε. Έτσι λοιπόν τα παιδιά εξασκούντουσαν σε πολλές ικανότητες μέσα από όλα αυτά τα παιχνίδια. Τα παιχνίδια με τη σφαίρα, με την μπάλα, επίσης είναι παιχνίδια τα οποία ήταν πολύ αγαπητά και από την αρχαία Ελλάδα. Εδώ στον Αφορέα βλέπετε την Αυσικά από την Ιθάκη που είχε φιλοξενήσει τον Οδυσσέα όταν ναυαγός έφτασε στο νησί της, στους Πέακες, στην Κέρκυρα δηλαδή, όπου παίζει με τις φίλες της με ένα τόπι. Οι πόντοι οι δικοί μας, σε όλες τις περιοχές του πόντου, κατασκευάζανε τα τόπια, παίζαν πολύ με μπάλες. Ήταν τα αγαπημένα τους. Είτε με ράματα, με πολλές κλωστές, κορδόνια και τα οποία τα έβρεχαν κιόλας για να σφίξουν και φτιάχνανε έτσι μπάλες. Πολλές φορές χρησιμοποιούσαν τις τρίχες βοδιών, κυρίως των μεγάλων των ζώων, όπου τα κατουρούσαν κιόλας για να σφίξουν και να μπορούν έτσι να υπάρχει συνοχή και τα τυλίγανε. Ή τα κάνανε, επίσης παίρνανε τις κίστες των μεγάλων ζώων, τα στομάχια, τα φουσκώνανε και πάλι τα βάζανε από έξω ράματα, κλωστές δηλαδή, για να τα προστατεύσουν και παίζανε. Οπότε ένα από τα παιχνίδια, υπάρχουν άπειρα παιχνίδια με μπάλες. Τώρα επειδή θα είμαστε σε κλειστό χώρο, σας επέλεξα δύο παιχνίδια. Το ένα μπορεί να παιχτεί και μέσα στο σπίτι αυτή τη στιγμή. Είναι, όπως το λέγανε συγκεκριμένα, το top. Οι αρχαίοι Έλληνες το συγκεκριμένο παιχνίδι το λένε απόραξης. Δηλαδή τι είναι, χτύπημα της μπάλας κάτω και πιάσιμο. Και μετρούσαν όμως. Και μετρούσαν διπλά. 1-1 σε κάθε χτύπημα. 2-2, 3-3. Και βάζανε έναν αριθμό, να φτάσουν, ας πούμε, μέχρι τα 100. Και μέσα στα χτυπήματα έπρεπε να κάνουν και μία γαλάδα κάθε φορά. Δηλαδή να κάνουν μία στροφή. Η στροφή έπαιρνε 10 πόντους. Αν κάποιος έκανε, συνέχισε ο επόμενος παίκτης αμέσως, χωρίς σταματημό, από εκεί που σταμάτησε ο προηγούμενος. Ένα άλλο παιχνίδι με μπάλα, με τόπι, ήταν Σοπερβόλι Κιάν. Τώρα έτσι το βρήκα βιβλιογραφικά και έτσι σας το αναφέρω. Οι αρχαίοι το λέγανε ανακρουσία. Έτσι από την κρούση που γίνεται σε έναν τοίχο, σε μια συμπαγή επιφάνεια. Αντίστοιχο παιχνίδι. Έτσι. Απλά παιχνιδάκια εύκολα. Ήταν παιχνίδια κυρίως που παίζαν τα πιο μικρά παιδιά και τα κοριτσάκια. Πάμε τώρα σε ένα παιχνίδι που παίζαν τα πιο μεγάλα παιδιά, τα αγοράκια. Και κυρίως τα αγοράκια. Το ταρνακότς ή αλλιώς οι γνωστές μας κοκορομαχίες. Έτσι. Έπρεπε στηριζόμενοι στο ένα το πόδι να χτυπήσουν τον αντίπαλο και όποιος πατούσε κάτω πρώτος έχανε. Έχασα. Λοιπόν, από ό,τι καταλαβαίνετε εδώ πέρα. Και επίσης τα κορίτσια, αγαπημένα τους παιχνίδια που μπορούν να παίξουν είναι το ταρνακότς ή το κότς. Κότς, δηλαδή κουτσό ουσιαστικά. Το ταρνακότς εδώ βλέπετε είναι τα πλακάκια, πλέον υπάρχουν πλακάκια και πρέπει με κάθε χτύπημα στηρίζεται στο ένα το πόδι, το παιδί, και πρέπει να κλωτσάει ταυτόχρονα με το πήδημα και την πέτρα να πάει στο επόμενο πλακάκι. Εάν πάει στις γραμμές ή αν περάσει δύο πλακάκια, χάνει. Και εδώ έχασε. Και θα μπορούσε
να γυρίσει κιόλας. Πολλές φορές χαράζανε κάτω στο έδαφος ή σε πλάκες στα σχολεία τους εκεί στον Πόντο. Κάνανε και επιστροφή, δηλαδή υπήρχαν δύο παράλληλες γραμμές, στη μία πηγαίναν και μετά από την άλλη γυρνούσαν. Δεν είναι τόσο εύκολο, να ξέρετε. Εδώ είναι κάτι το οποίο το ξέρουμε επίσης, εναλλαγές, παίζανε και τέτοια και πολλά ακόμη τέτοια παιχνίδια. Είχαν και παιχνίδια δεξιότητας ισορροπίας, με ένα ξύλο στο χέρι, το ραβδί, πάλι το παρατηρούμε να το κάνουν στα τσίρκα και οι ζογκλέρ, όμως ήταν παιχνίδι επί δεξιότητας και ισορροπίας. Και τα παιδιά βάζανε έναν αριθμό μέχρι το 100 ας πούμε και μετρούσαν, δηλαδή όπως ισορροπούσαν να δουν μέχρι ποιον αριθμό θα φτάσουν. Και ο νικητής έβγαινε ο νικητής μετά. Τα λίτζια, τα πεντόβολα δηλαδή, επίσης ήταν ένα από τα πιο αγαπημένα παιχνίδια των ποντίων, που εγώ το συνάντησα στην έρευνά μου σε όλο τον Πόντο. Όπου δηλαδή και να διάβασα, όπου και να ρώτησα, όπου και να είδα, τα λίτζα τα παίζανε σχεδόν παντού. Και όχι μόνο στην Ελλάδα, είναι τα πεντόβολα, τα γνωστά πεντόβολα, σε όλη την Ελλάδα παίζουν. Παίζονταν όμως και από τους αρχαίους Έλληνες. Και ήταν τα πεντέλιθα, 5 λίθοι δηλαδή, έτσι. Τώρα, υπάρχουν πάρα πολλές παραλλαγές του παιχνιδιού. Συνήθως είχε πολλά στάδια. Δηλαδή, είχε από 4 μέχρι 7 στάδια. Στην αρχή μπορεί να ξεσκόντουσαν μόνο στο ένα, γιατί είναι θέμα επιδεξιότητας. Εδώ θα σας το δείξω σε 2 με 4 στάδια. Στην αρχή πετάς τη μία την πετρούλα και παίρνεις μία-μία στο χέρι σου. Στο δεύτερο στάδιο θα παίρνεις 2 πετρούλες στο χέρι σου. Αυτή είναι η μαμά μου. Και τώρα θα πάρει τις 3 πετρούλες μαζί και τη μία μόνη της. Σημαντικό ήταν και πώς τα ρίχνανε και πού θα πηγαίναν οι πετρούλες. Τώρα θα κάνει φωλιά, θα κάνει το χέρι της έτσι, για να μπουν μέσα οι πετρούλες. Εδώ σας το δείχνω από άλλη γωνία. Κοιτάξτε που προσέχει ποια πέτρα θα βγάλει για να μπορεί εύκολα να παίρνει τις υπόλοιπες. Ωραία. Πλέκανε έτσι τα δάχτυλα. Θέλει δεξιοτεχνία. Ένα επίσης χοροτράγουδο, πολύ χοροπαίχνιδο τεχνοτράγουδο, όπως θέλετε πείτε το, ήταν το Τίμι Τίμι. Είναι πολύ γνωστό και αυτό, όπως τα λίτζια. Δηλαδή, το συναντάς σε όλες τις περιοχές του Πόντου με πάρα πολλές παραλλαγές. Μία βασική είναι αυτή, όπου το τραγουδούσαν συλλαβιστά και το παίζαν κιόλας. Και θα σας εξηγήσω μετά έναν από τους τρόπους παιχνιδιού. Τίμι Τίμι των Αϊτών, τον Αϊτών το Σταύρο Αϊτών, κρουόπερο το καντάρι και φίλο το καλαμάρι.
Καλάμαριν το θέλεις, θέλω κοκκινόβον, να πουλιάζω τα πουλόπον και έβγαινω συμφωλέα και σχωρώ το βασιλέαν. Οπότε στο βασιλέαν, όπου τελείωνε, καθόντουσαν τα παιδάκια ή σε κύκλο ανάλογα τον αριθμό τους, είτε σε ημικύκλιο. Και ξεκινούσανε να χτυπάνε ή υπήρχε ένα στη μέση που έδειχνε σε κάθε συλλαβή το πόδι ενός παιδιού. Τιμή τον αϊτόν. Οπότε εκεί που τελείωνε η λέξη, το παιδί που τύχαινε να είναι εκεί την ώρα στην τελευταία λέξη, έβγαινε στη μέση του κύκλου, καθόταν κάτω και τα υπόλοιπα παιδιά πηγαίναν από πάνω και βάζαν τις μπουνιές τους, τη μία τους στην μπουνιά, τη μία πάνω στην άλλη και σχηματίζαν έτσι λοιπόν έναν πύργο. Και ρωτούσαν όλοι μαζί, τι νοσμός θα είναι απάνω, δηλαδή ποιανού μπουνιά είναι από όλες επάνω, όμως θα είναι η μπουνιά στα ποδιακά. Οπότε το παιδί που ήταν κάτω έπρεπε να μαντέψει ποιανού παιδιού ήταν τελευταία η μπουνιά. Αν το έβρισκε, καθόταν εκείνο το παιδί κάτω. Αν δεν το έβρισκε, το χτυπούσαν στην πλάτη, φωνάζαν και ξαναξεκινούσαν από εκεί που είχαν σταματήσει από εκείνο το παιδί, ξανά το παιχνίδι. Ήταν ένα πολύ διασκεδαστικό παιχνίδι και πολύ αγαπητό. Επίσης ένα παιχνίδι που παίζονταν σε όλο τον πόντο και όχι μόνο, είναι τα κότσια. Είναι οι αστράγαλοι που χρησιμοποιούσαν αστραγάλους από διάφορα ζώα. Σας δείχνω εδώ πέρα, αυτό είναι από γουρούνι, αυτό είναι από μεγάλο ζώο, είναι από αγελάδα. Και τώρα με αφορμή το Πάσχα μπορείτε να παραγγείλετε. Αυτό είναι από αρνί. Συνήθως είχαν τα μικρά γιατί ήταν και μικρά τα χεράκια τους. Από τους κρεοπόληδες σας να σας κρατήσουν. Είχαν πάρα πολλές. Και εδώ πέρα είναι ένα παιχνίδι που παίζαν και οι αρχαίοι Έλληνες. Και το λέγανε αστράγαλοι. Και είχαν πάρα πολλές εκδοχές. Οι αρχαίοι βέβαια χρησιμοποιούσαν 4 αστραγάλους στο παιχνίδι, ενώ οι υπόλοιποι χρησιμοποιούσαν έναν. Το ρίχναν σαν ζάρι κάτω και ανάλογα ποια πλευρά θα ήταν επάνω, είχε όνομα. Ας πούμε, η μια πλευρά λεγόταν συνήθως ο βασιλέας, η καλή, η όμορφη πλευρά αυτή εδώ πέρα. Η άλλη ήταν ο κλέφτης, η άλλη ήταν ο γάιδαρον και ο άλλο ήταν ο ψωμάς. Οπότε, θα σας το δείξω κιόλας εδώ. Έχει 4 πλευρές. Τα παιδιά στον πόντο βασιλέα. Ακριβώς αυτή η κοπή ονομάζανε ψωμά. Τις άλλες δύο τις πιο παρκές, αυτή που είχε την καμπουρίτσα που λέγανε γάιδαρο και αυτή ήταν ο κλέφτης. Λοιπόν, τι κάναμε. Συνήθως 4 παίκτες, είχαν έναν αστράγαλο, έναν κότσο. Και ανάλογα ο κάθε παίκτης, ποια πλευρά είχε από πάνω, είχε η αντίστοιχη αντίδραση από τους υπόλοιπους. Παραδείγματος χάρη. Έπεσε τώρα ο γάιδαρο. Έπρεπε ο παίκτης αυτός να κάνει το γάιδαρο. Και το επόμενο παίκτης. Ξανά το γάιδαρο. Ξανά το ίδιο. Εδώ έχει ο κλέφτης. Το κλέφτη όλοι το κυνηγούσαν και δεν τον χαιρόντουσαν όμως. Πιο δύσκολες πλευρές ήταν ο βασιλέας και ο ψωμάς. Όταν κάποιος παίκτης τύχαινε τον βασιλέα ή τον ψωμά,
ήταν πιο κερδισμένο. Ας πούμε τώρα, έχουμε τον Βασιλέα. Ο Βασιλέας μπορούσε να διατάξει τους υπόλοιπους να κάνουν πράγματα. Και οι υπόλοιποι παίκτες το χειροκροτούσαν και τον έγανε πολύ φορτεμένο του Βασιλέα και τέτοια. Και ο Ψωμάς. Και ο Ψωμάς ήταν μια καλή ρηξιά, όπως τώρα, και τον Ψωμά τον δούσαν όμορφα, γιατί ήταν ένα καλό επάγγελμα και ο Ψωμάς πάντα συμβολίζει την γονιμότητα και κάτι άλλο. Επίσης, κάνανε και πονηριές, δηλαδή πολλές φορές τα παίρναν και τα λιάνανε τα κότσια, για να κάθονται καλύτερα στην πλευρά που θέλουν, δηλαδή κάνανε τέτοια. Ένα επίσης όμορφο και έθιμο και παιχνίδι ήταν τα χελιδονίσματα, ήταν η χελιδόνα. Ήταν τα κάλαντα της Άνοιξης που κάνανε τον Μάρτιο. Εξάλλου γνωρίζουμε από την αρχαιότητα ότι η αρχή του χρόνου παλιά ήταν η 1η Μαρτίου και όχι η 1η Ιανουαρίου. Αργότερα καθιερώθηκε η 1η Ιανουαρίου. Έτσι. Οπότε και λέγανε και αυτό έχει σωθεί από τον πόντο και μη σας κάνει εντύπωση που δεν θα δείτε ποντιακές λέξεις, γιατί χρησιμοποιούσαν και την αντίστοιχη γλώσσα που χρησιμοποιούσαν στην Ελλάδα, ας πούμε μετά το 1821. Ήρθε η χελιδόνα, ήρθε και άλλη μελιδόνα. Κάθισε και λάλησε και γλυκά και λάιδισε. Μάρτι μου καλέ και Φλεβάρι φοβερέ, και αν χιονίσεις και αν κακίσεις, πάλι άνοιξη θα αφήσεις. Βέβαια, για ακόμη μια φορά θα σας πω, παιδιά, ότι αυτό το είχαν και στην αρχαία Ελλάδα, οι αρχαίοι Έλληνες, οι πρόγονοί μας. Και ένα από τα κάλαντα της Άνοιξης στην αρχαία Ελλάδα είναι αυτό. Ήλθε χελιδόν, καλά ώρας άγουσα, καλούσεν οι αυτούς, επί γαστέρι λευκά, επί νότα μέλεν. Και ένα άλλο που έχει διασωθεί σε μια περιοχή του Πόντου, στον όφη του Πόντου, που είναι μετά την Τραπεζούντα, λέγανε το μάνα μελιδόνα, χελιδόνα κουπά στα αναβάρα και κουντούρα και ζωή και Αναστασία. Το δίφυλλο, το τρίφυλλο, πώς παίζουν τα καράβια, σκαμνή ποδάκι κότσιξε, ενίβασο γλυκόμηλο, εσείς τεν το γλυκόμηλο, ερώξαν τα πεντάσια. Και τι κάναν τα παιδιά, βγαίνανε από σπίτι σε σπίτι και λέγανε τα κάλαντα και κρατούσαν, κάνανε ομοιώματα πουλιού, το οποίο το είχαν μαζί τους. Κάποια παιδάκια είχαν καλασάκια που είχαν μέσα, κόβανε φύλλα από κισό. Ο κισός είναι ένα φυτό που δεν ρίχνει τα φύλλα του το χειμώνα, οπότε βρίσκανε και δίνανε φύλλα κισού στις νοικοκυρές, γυρνούσαν έτσι με το σκοινί το χελιδονάκι και οι νοικοκυρές θα δίνανε αυγά. Συνήθως θα δίνανε αυγά. Έτσι. Αυτό. Και σας προτείνω να το κάνετε και σαν έθιμο στο σύλλογό σας και εκεί πέρα στην περιοχή και θα είναι και πάρα πολύ ωραίο. Και επειδή είναι και το Πάσχα και έρχεται το Πάσχα και είναι κοντά το Πάσχα, είχαν και το τσούγκρισμα των αυγών, σαφώς ήταν ολόκληροι αυγομαχίες, κάνανε ολόκληρες διαδικασίες. Να βρουν γερά αυγά, να βρουν τα καλά αυγά, αυτός που κέρδιζε έπαιρνε το αυγό του νικημένου και μέχρι και τα χρόνια μας, σε πολλά ποντιακά χωριά, δεν ξέρω εκεί στη δικιά σας την περιοχή, αλλά ξέρω τουλάχιστον στην Ημαθία και στην Κοζάνη και στα Γρεβενά, πάρα πολλά χωριά που οργανώναν αυγομαχίες την πρώτη μέρα του Πάσχα, της λαμπρής όπως τη λέγανε οι πόντοι. Οι παππούδες μας δεν λέγανε παιδιά Πάσχα, λέγανε λαμπρή. Έτσι. Ήταν λαμπρή ημέρα, ήταν η Ανάσταση. Και ένα άλλο που θα σας δείξω τώρα ήταν το κύλισμα των αυγών. Οπότε σας προτείνω να κάνετε παιχνίδι. Πηγαίνανε ή σε ένα μέρος το οποίο είχε κλείσει, ήταν κατηφόρα, ή παίρναν μια σανίδα, όπως θα δείτε τώρα στο βιντεάκι, μια λεπτή σανίδα, και βάζανε είχαν αφετηρία, την ίδια γραμμή ξεκινούσαν και αφήνανε το αυγό να κυλήσει
και ποιανού αυγό πήγαινε πιο μακριά ήταν νικητής και κέρδισε το αυγό του χαμένου. Εμείς το κάναμε αυτό το παιχνίδι, το προλάβαμε. Εδώ βλέπετε τον Γιώργο να κερδίζει τη Μαρία Αφροδίτη. Και το πις πόσα. Είναι ένα γνωστό παιχνίδι, όπως βλέπετε και στην Αθήνα, το παίζουμε, εγώ έχω δει ακόμη και τώρα μεγάλους να το παίζουν και να διασκεδάζουν, έτσι. Βάζανε τώρα το χέρι εδώ και το άλλο εκεί και οι άλλοι ήταν από πίσω και προσπαθούσαν να κάνουν χτυπούσανε. Και έπρεπε αυτός που δεν έβλεπε να μαντέψει ποιανού χέρι ήταν αυτό. Αν το έβρισκε, αλλάζανε οι παίκτες, αλλιώς συνεχίζανε. Αυτά έτσι εν ολίγης. Θα σας δείξω, επειδή σας είπα ότι πολλά παιχνίδια τα κατασκευάζανε μόνοι τους, όλοι γνωρίζουμε τη Σφενδόνα. Στα ποντιακά τη Σφενδόνα τη λέγανε σαμπαντάσι, ενώ οι αρχαίοι Έλληνες Σφενδόνοι. Παίζαν πολύ και τη χρησιμοποιούσαν και για να κυνηγάνε, αλλά και για τα παιχνίδια που είχαν με πόλεμο κτλ. Έτσι τα φτιάχνανε μόνα τους τα παιδιά και ήταν από τα αγαπημένα τους παιχνίδια. Επίσης, από μόνοι τους κάνανε με ξύλα διάφορα παιχνίδια. Αυτό είναι η κλωστήρα. Κλώθεται, δηλαδή γυρνάει στα ποντιακά. Το κλώσιμο είναι το γύρισμα. Παίρνανε ένα ξύλο, κάνανε μια τρύπα στη μέση και με ένα πιο λεπτότερο και μετρούσαν να δούνε πόσες περιστροφές μπορούν να κάνουν χωρίς να τους πέσει το ξύλο. Ο νικητής ήταν αυτός που έκανε τις περισσότερες περιστροφές. Επίσης είχαν τις σφυρίχτρες, κάνανε από μόνοι τους σφυρίχτρες. Με ένα έμβολο, όπως επίσης από πολύ μικροί φτιάχναν από καλάμια φλογέρες. Αυτά που έχετε ακούσει να τα λένε οι μεγαλύτεροι, γαβάλ. Και άλλος οργανοπαίκτης. Οπότε, και να ξέρετε, προσπαθούσαν να παίζουν και παίζανε συνήθως όταν μια από τις δουλειές που κάνανε τα παιδιά, μετά τα 7 χρόνια, ήταν να πηγαίνουν τα ζώα για βοσκή. Και εκεί πέρα, επειδή υπήρχαν πάρα πολλές ώρες ελεύθερες, πέσανε πολλές φορές και έτσι μαθαίναν γι' αυτό και η φλογέρα, οι παλιότεροι, πολλοί από τους παλιούς μας που ήρθαν από τον Πόντο, ξέραν να παίζουν το γαβάλ, το σιλιάβρι που λέμε, έτσι, από τα χείλια και τον αυλό. Οι μεγάλοι, οι πόντοι παίζανε και με τα κομπολόγια. Το κομπολόι δηλαδή δεν είναι μόνο αυτό που έχουμε συνηθίσει να το κρατάνε οι ρεμπέτες στο χέρι τους. Όχι βέβαια, το κρατούσαν όλοι οι άντρες. Το είχαν και οι πόντοι και υπάρχουν και φωτογραφικές μαρτυρίες. Παίζανε με το οτιδήποτε. Παίζανε επίσης με το σύρμα. Παίρνανε ένα κομμάτι σύρμα και προσπαθούσαν να το γυρίσουν, να το κάνουν, να το τρίψουν, να το στρίψουν και όποιος το έκοβε πρώτος κέρδιζε. Παίζανε με το οτιδήποτε. Πραγματικά με το οτιδήποτε. Επειδή έβρεξε αυτές τις μέρες εδώ στη Βέρεια, δεν μπορούσα να πάω να μάσω. Φύλλα από παπαρούνα. Παίρνανε φύλλα από παπαρούνα, τα βάζανε στο χέρι τους. Εδώ κάνω το χέρι τους έτσι, τον δείχνει με τον αντίχειρα. Βάζανε επάνω το φύλλο και το σκάγανε να κάνει θόρυβο. Απίθανα πράγματα. Στην αρχαία Ελλάδα αυτό ήταν παιχνίδι μαντίας. Οι κοπέλες οι νέες παίρνανε που ήταν ερωτευμένες και ο αγαπητικός τους ήταν μακριά, παίρνανε αντίστοιχα πέταλα από λουλούδια και ανάλογα με την ένταση του θορύβου που έσκανε το πέταλο πάνω στο χέρι τους, νιώθανε πόσο πολύ τους αγαπάει ή δεν τους αγαπάει ο αγαπημένος τους. Παίζανε ακόμη και με τα έντομα. Μια από τις αγαπημένες τους ασχολίες ήταν και τα έντομα. Οι πηγολαμπίδες, οι πασχαλίτσες, άλλα έντομα τα οποία τα δένανε με μια κλωστούλα από τη μια άκρη και από την άλλη την κρατούσαν και τα κάνανε να πετάει για να κάνουν θόρυβο. Και αντίστοιχα υπάρχουν στην αρχαία Ελλάδα τέτοια έντομα όπως η μιλολάνθη. Μπορούμε να μιλάμε για πάρα πολλή ώρα. Θεωρώ ότι
πήραμε μια γεύση για τα παιχνίδια των παππούδων μας και των προπαππούδων μας και για τα παιχνίδια και των προγόνων μας της αρχαίας Ελλάδας. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή και ό,τι ερωτήσεις και απορίες έχετε μπορούμε να τις συζητήσουμε. Βασίλη, εγώ έχω να πω ότι επειδή εμείς ζούσαμε στο χωριό για αρκετά χρόνια πριν έρθουμε στο Πολύκαστρο και επειδή η μητέρα μου και ο πατέρας μου δουλεύανε και οι δύο, έζησα αρκετό χρόνο με τη γιαγιά μου, η οποία ήταν αμιγώς ποντιακής καταγωγής. Δηλαδή τα πεντόβολα, το τίμι, αυτά δηλαδή τα θυμάμαι που μου τα έχει δείξει και τα παίζαμε μαζί της, έτσι. Είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ όμορφο και όπως π.χ. σίγουρα επειδή εμείς ήμασταν σε ποντιακό χωριό, σίγουρα όχι η δικιά μου ηλικία, αλλά οι πιο μεγάλοι παίζανε τον μπις. Όπως θυμάμαι τον πατέρα μου και το θείο μου να το παίζουν τον μπις, δηλαδή μεταξύ τους που είναι αδέρφια, έτσι. Έτσι. Εγώ το συγκεκριμένο παιχνίδι από μεγάλους το είδα. Ναι. Δηλαδή το παίζαν μεταξύ τους, δεν το δείχναν σε μένα, το παίζαν αυτοί μεταξύ τους και το είδα από αυτούς. Έτσι. Τώρα όσον αφορά τις αυγομαχίες και όλο αυτό, εμείς έχουμε ολόκληρη εκδήλωση η οποία γίνεται το διάστημα του Πάσχα κοντά στο Μάιο περίπου, που είναι για την εκδήλωση που είναι σε ανοιχτό χώρο και το έχουμε ως δηλαδή, κομμάτι της εκδήλωσης. Δηλαδή μοιράζουμε αυγά στον κόσμο, οι οποίοι μεταξύ τους στα τραπέζια βγάζουν τον νικητή, ο οποίος παίρνει μια κάρτα και μετά μαζευόμαστε όλοι στο κέντρο της εκδήλωσης και βγάζουμε νικητή, ο οποίος έχει και δώρο, έχει έπαθλο και όλα αυτά. Έτσι ακριβώς. Εμείς εδώ στη δικιά μας την περιοχή, στα Λευκάδια συγκεκριμένα, ένα χωριό μετά την Άουσα, όπως πας προς Κίδρα, το οποίο κατοικείται πάνω από το μισό από Ποντίους. Την πρώτη μέρα της Λαμπρής, του Πάσχα, στο γήπεδο του χωριού, μαζεύονται και έρχονται συμμετέχοντες από διάφορα μέρη. Δηλαδή πέρα από την ευρύτερη περιοχή τη δικιά μας και από πιο μακριά, έχει κόσμο, έχει συμμετοχή, δηλαδή έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, έτσι. Και είναι κάτι το οποίο το κρατάνε από τότε. Όπως και τότε προσπαθούσαν να κάνουν διάφορες λοβιτούρες και να βρουν αυγά ξύλινα, να βάλουν μέσα στα αυγά... Αυγόκοτα ή πιο σκληρά. Ναι. Αλλά γενικώς προσπαθούσαν, υπήρχε μια μανία να βρουν κότες που κάνουν γερά αυγά, να τις ταΐσουν συγκεκριμένη τροφή, να έχουν γερό τσόφλι. Και μου έχει τύχει και ένα προσωπικό παράδειγμα. Είχαμε κατεβεί, όπως είχατε πει και εσείς τις προηγουμένως που μιλούσαμε με τον Χαράλαμπο στα Σούρμενα, στο ταυτικό έθιμο, και ο Δεσπότης εκεί πέρα, ο Μητροπολίτης της περιοχής, όπως ήμασταν όλες οι αποστολές, περνούσε από όλους μας να μας πάσει τα αυγά, να τσουκρίσει αυγά, ο οποίος τον καταλάβαμε ότι δεν ήταν δίκαιο το παιχνίδι του, δεν έπαιζε δηλαδή στα ίσα, χτυπούσε στο πλάι, δηλαδή προσπαθούσε να κάνει, ναι. Έτσι, ωραία. Δεν ξέρω αν θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι ή να πει κάτι. Εγώ γενικά, Βασίλη, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν πάρα πολύ όμορφο η σημερινή μας επαφή, έτσι. Και επιφυλάσσουμε στο άμεσο μέλλον που θα ανοίξει ο καιρός και θεωρώ ότι θα μπορούμε να κάνουμε έτσι δραστηριότητες στην αυλή. Κάποια από αυτά τα παιχνίδια που απαιτούν το χώρο να μπορούμε να τα κάνουμε εκεί όλοι μαζί και νομίζω θα το χαρούν και τα παιδιά πιο πολύ. Θα χαρώ πολύ Θεού επιτρέποντος, Θεού θέλοντος και καιρού επιτρέποντος και πανδημίας επιτρέποντος. Εγώ έχω τις καλύτερες αναμνήσεις από το Πολύκαστρο. Είχα έρθει στο Σύλλογο στο πανηγύρι το καλοκαιρινό που έχετε πριν αρκετά χρόνια και χόρεψα. Και με μεγάλη μου χαρά να ανταποκριθώ, να τα πούμε από κοντά, διαζώσεις. Σε καλούμε φέτος, όπως και αν θα μπορέσουμε να το κάνουμε, σίγουρα στις 10 Ιουλίου θα χαρούμε να σε δούμε εκεί. Σίγουρα πιστεύω ότι θα βρεθούμε και πιο νωρίς, έτσι. Εγώ ήθελα να ρωτήσω κάτι, Βασίλη,
υπάρχουν βιβλία ή στο διαδικτυακό χώρο που μπορεί κάποιος είτε να αγοράσει το βιβλίο είτε να μπει σε αυτό το χώρο να βρει παιχνίδια, να δει λεπτομέρειες και όλα αυτά? Μία από τις αιτίες που άρχισα να ασχολούμαι τώρα τελευταία είναι ότι δεν υπάρχει κάτι ιδιαίτερο. Βιβλίο δεν υπάρχει. Υπάρχουν αναφορές σε άρθρα παλιών περιοδικών, στην Ποντιακή Εστία, στα Ποντιακά Φύλλα, στο αρχείο του Πόντου, που γράψαν οι πρώτοι, αλλά δεν έχει πέσει κάτι άλλο στην αντίληψή μου. Οπότε έτσι ξεκίνησα και με αφορμή τον κορονοϊό που έμεινα στο σπίτι, έκανα μία εργασία αρκετά ευραία για το αρχείο του Πόντου της Επιτροπής Ποντιακών Μελετών κάτω στην Αθήνα, το οποίο τυπώθηκε κιόλας στον 60ο τόμο. Οπότε αν κάποιος θέλει να πάρει πρώτες πληροφορίες μαζεμένες, γιατί διάσπαρτες υπάρχουν, όπως ετοιμάζω και ένα βιβλίο. Δηλαδή αυτό έφερε την ανάγκη, πιστεύω ότι μέχρι το καλοκαίρι θα είναι έτοιμο με όλες τις περιγραφές και όλες αυτούς τους συσχετισμούς και από κάθε περιοχή, γιατί ο Πόντος είναι μια πολύ μεγάλη περιοχή. Δηλαδή εμείς την έχουμε σαν μια έννοια στο μυαλό μας, αλλά ήταν διαφοροποιημένος. Δηλαδή οι άνθρωποι που ζούσαν στον Πόντο δεν είχαν αυτή την αίσθηση που έχουμε εμείς τώρα, που λέμε Πόντος και λέμε αφού είσαι Πόντιος όλοι τρώτε το ίδιο, δίνεστε το ίδιο, μιλάτε το ίδιο, έχετε τις ίδιες συνήθειες. Δεν ήταν αυτό. Μιλάμε για μια πολύ μεγάλη γεωγραφική περιοχή. Οπότε μέσα σε αυτήν την εργασία στο βιβλίο έχω και τις περιγραφές των παιχνιδιών, αλλά και τους διαχωρισμούς από περιοχή σε περιοχή που συναντάς το κάθε παιχνίδι. Εύχομαι να είναι έτοιμο το επόμενο διάστημα να δοθεί στον κόσμο. Ωραία. Θα χαρούμε πολύ να μας ενημερώσεις, έτσι να μπορούμε και εμείς να το έχουμε αυτό. Λοιπόν, εγώ δεν μπορώ να πω κάτι άλλο, μπορώ να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ και εμένα προσωπικά σαν Δημήτρη μου άρεσε πάρα πολύ όλο αυτό. Και εγώ ευχαριστώ για το κάλεσμα. Ελπίζω, ξαναλέω, να το κάνουμε από κοντά. Με το καλό. Ευχαριστούμε πολύ, Βασίλη. Καλό βράδυ.